Λοιπόν, θυμάσαι Αργυρό εκείνη την προσευχή που σου ζήτησα να δώσεις την αγαπημένη ψυχή και αποφεύγω το όνομα μη τυχόν χρειαστεί να δώσουμε αυτή την ομιλία τη συζήτηση και πιο δημόσια. Λοιπόν, εκεί είπαμε ότι αντί να λέει η συγκεκριμένη ψυχή, ο συγκεκριμένος άνθρωπος, αντί να λέει Κύριε Σου Χριστέ ο Θεός ελεησόν με, την ευχή που λέμε, Κύριε Σου Χριστέ Ιε του Θεού ελεησόν με, αντί αυτής της προσευχής είπα να ζητάει και να λέει Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός μου, γιατί αν ο Θεός είναι Θεός όλων των συμπάντων, όλων των όντων, όλων των φαινομένων, αλλά δεν έχει γίνει δικός μου, αν δεν είναι το μου εδώ χρειάζεται, αλλού δεν χρειάζεται το μου, παντού το μου είναι πρόβλημα. Ο άντρας μου, το παιδί μου, ο φίλος μου, το εγώ μου, το δικό μου, το δικαίωμά μου, όπου βλέπεις μου φύγε, ξαφανίζουν μόνο όπου πει ο Θεός μου, αλλά θα είναι Θεός ταπεινός, διότι αν είναι άλλου είδους Θεός, έχω πρόβλημα εγώ. Ο Χριστός λέει μάθετε από εμού ότι είμαι ταπεινός στην καρδιά, έτσι δεν είπε? Ναι. Λοιπόν, και είπαμε να λέει Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, εδώ χρειάζεται το μου, γιατί αν είναι ο Θεός όλων, αλλά δεν είναι δικός μου είναι πρόβλημα. Μάθε με, αυτό δηλώνει ότι δεν γνωρίζω, μάθε με, ζήσον με. Και να μάθω και να ζήσω, γιατί μπορεί να μάθω αλλά να μην ζήσω ποτέ έτσι. Έμαθα για την αρετή, αλλά δεν έζησα. Έμαθα για το Ευαγγέλιο, αλλά δεν έζησα. Έμαθα για την εντιμότητα, αλλά εγώ έζησα ως άτιμος. Έμαθα για τα ιερά, αλλά εγώ έζησα μοίρα. Ή έμαθα, όσα κι αν έπαθα, συνέχισα τα ίδια. Λέμε, έμαθα ότι ο νους είναι απατεώνας. Ένας μελαγχολικός νους είναι ο μεγαλύτερος δαίμονας που μπορείς να έχεις. Εσύ λες όμως ότι έχεις δίκιο. Όταν όμως ο Θεός σε μάθει να ζήσεις ταπεινός, τα πράγματα αλλάζουν. Λοιπόν, η προσευχή σε αυτόν τον άνθρωπο θέλω να είναι φόρου ζωής για όλη τη ζωή, με σκοπό να την κατακτήσει, να την έχει σε αιώνιο θησαυρό της ψυχής του, του μυαλού του. Η ύπαρξη να δονείται μέσα σε αυτά τα λίγα λόγια. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, μάθε με, ζήσον με ταπεινή. Ή ταπεινό αν το θέλει και κάποιος άλλος να το κάνει. Μάθε με και ζήσον με. Όχι μόνο ζήσον με και να μην ξέρω. Γιατί μπορεί να ζω το καλό αλλά μην το ξέρω και να είμαι και μελαγχολικός. Υπάρχουν προβλήματα. Όταν ο νους είναι ταπεινός, οποιαδήποτε άσχημη σκέψη, οποιαδήποτε κατάσταση μελαγχολίας, οι καταθλιψάρες που τώρα βιώνουν τα πλήθη εκεί έξω δεν θα έχουν καμία εξουσία στον ταπεινό νου. Ο χαρακτήρας του ανθρώπου όταν μάθει και ζήσει την ταπεινότητα, ευτυχία, απέραντη ουρανή με δέος, κοιτούν τον ταπεινό. Διότι εγώ του λέω είσαι καθήκης, είσαι βλαμμένος, είσαι ξεφτυλισμένος. Δεν μετράει ομορφιά στο μπούτι, να μην πω γιατί θα τα ακούσουν δημόσια και θα λένε ο Παναγόπουλος παραλογίζεται και δεν θέλω τέτοιο πράγμα. Παρά τα αυτά, ο ταπεινός όταν ο χαρακτήρας είναι σφυρελατημένος, μαθημένος και ζει μέσα στην ταπεινότητα, κανείς δεν βγαίνει όταν τα βόλια σφυρίζουν και τα αεροπλάνα ρίχνουν βόμβες και τι άλλα ρίχνουν εκεί πυρηνικά, δεν βγαίνει γυμνός έξω. Έτσι και εκείνος που είναι
μαθημένος και ζει στην ταπεινότητα, δεν βγαίνει έξω στον κόσμο, στις αντιλήψεις, στις ιδέες, στις πίστες, στις πεποιθήσεις, χωρίς την ταπεινότητα που είναι η προστασία του, η χαρά του, η ευτυχία του. Όταν ο άνθρωπος μάθει και ζει ταπεινός αργυρό, γι' αυτό το λόγο ζήτησα στο άτομο αυτό να κάνει την προσευχή, αν δεν έχει έρωτα δεν πειράζει, καλά κάνει και δεν έχει. Και αν έχει, καλά κάνει να πάρει και να δώσει. Είναι δικό του θέμα. Αν οι εραστές που επιλέξει είναι εραστές τραγικοί, κακοί και να μην πω τίποτε άλλο, του εμπορίου, εντάξει, όταν πας στο εμπόριο θα πάρεις τα εμπορικά τους. Και όταν πας στο μοναχισμό θα πάρεις τα μοναχικά σου. Και όταν πας στην εντιμότητα της εντιμότητάς σου. Και όταν πας στην απατεωνιά, ας πάρεις τα απατεωνικά σου. Σημασία έχει, λέω, ότι όταν μάθεις και ζήσεις στην ταπεινότητα, ο έρωτας ο αληθινός έχει ενέργειες. Δεν παίρνεις εραστή και ερωμένη μόνο και μόνο γιατί γκαβλιντίζεις ή γιατί έχεις φαντασία ή γιατί διψάει το σώμα. Δεν το κάνεις τον εαυτό σου. Αυτό κοιτάζεις τις ενέργειες που χρειάζεσαι. Γιατί εγώ μπορεί να είμαι θεϊκόν και εσύ να είσαι γάιδαρος χωρίς αμάρι. Τι νόημα έχει να είναι ο Σοκράτης με τον Αθηναίο και ο Ιησούς, να είναι με τον Ιουδαίο και ο Έντιμος με τον Απατεώνα. Όχι, πες μου. Όταν είσαι ταπεινός όμως, δεν πάνε να είναι ο άλλος Ιουδαίος, δεν πάνε να είναι ο άλλος Αθηναίος, δεν πάνε να είναι ο άλλος εραστής, σούπερ με βιδωμένες αυτές, πίνουνε κάτι ζουμιά μου λένε και κάνουνε πολύ σπουδαίο σεξ. Κοίταξε, επιλογές. Ο ταπεινός επιλέγει σοφά. Γιατί ζήτησα λοιπόν να λέει Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός μου, μάθον με και ζήσον με ταπεινή για το όφελος, για το κέρδος, σε όλα τα επίπεδα. Πνευματικά, διανοητικά, συναισθηματικά, υπαρξιακά, σε επίπεδο ζωή, σε επίπεδο δουλειά, σε επίπεδο ανεργία, σε επίπεδο ένας ταπεινός τι απάθει. Τι νόημα έχει αν είσαι πλούσιος ή αν είσαι πλούσιος και ξυπασμένος, σου κάνει, άμα σου κάνει πήγαινε. Και όταν η καρδιά σου είναι πουλημένη, εσύ θυμώνεις που ο ίδιος την πούλησες στους άλλους που την εκμεταλλεύονται και γιατί δεν είσαι ταπεινή. Να ζήσεις φτωχά, δεν παθαίνεις τίποτε, μια χαρά είναι. Και να εκτιμείς τον Θεό για όλα τα αγαθά σου. Γιατί δεν το κάνεις? Και γιατί δεν πας εκεί που σε εκτιμούνε και πας εκεί που σε ατιμούνε? Και γιατί προσδένεσαι εκεί που σε εκμεταλλεύονται? Και γιατί μπαίνεις στη μελαγχολία και στον ψυχισμό του ότι δεν έχω, δεν μετράω? Σιγά έπρεπε το σύμπαν να γονατίσει μπροστά σου. Άρα είσαι κάτι άλλο, δεν είσαι ταπεινή, δεν είσαι ταπεινός. Μήπως η ζωή σου έστειλε και σου έστρωσε και εσύ λες. Αλλά ποιο άλλο κέρδος έχει ένας νους ταπεινός, ένας χαρακτήρας ταπεινός, ένα στόμα ταπεινό? Ξέρετε τι τεράστια ωφέλη έχει η ταπεινότητα. Σήμερα έγινε μια τεράστια συζήτηση και ένα είδος, θα έλεγα, δίκαιας και ψευδής συκοφαντίας. Δίκαιας εννοώ ότι ο άνθρωπος είχε μπερδέψει το δίκαιο με το άδικο και αυτό που έβγαινε ήταν μισοαλήθεια, μισοπραγματικότητα, μισοέτσι, μισοαλλιώς. Εκείνη τη στιγμή οι άνθρωποι που το άκουγαν αυτό που συνέβαινε, χωρίς να το γνωρίζουν, απέδωσαν μια θεϊκή τιμή, ας πούμε στον αδικούμενο, ας πούμε σε εισαγωγικά το αδικούμενος, γιατί εν μέρει υπήρχε κάτι αλλά δεν γνώριζαν τι, υπήρξε μια απίστευτη τιμή. Μια απίστευτη αποδοχή. Αυτό μπορεί να το κάνει μόνο αυτός που έχει ταπεινότητα στην καρδιά. Τι είναι αυτό? Πολλοί ας πούμε κατηγόρησαν σοφούς, άρχοντες,
μεγάλους ανθρώπους, μικρούς. Και είναι κάποιος απλός και ταπεινός στην καρδιά και λέει τι έκανε αυτός ο Ιησούς και τον σταυρώσατε. Λένε, είπε ότι είναι γιος Θεού. Ναι. Και δεν ήταν, ρωτάει. Λέει όχι. Δεν ήταν. Εσείς το ξέρετε, λέει ο ταπεινός στην καρδιά. Ακούνε οι ταπεινοί στην καρδιά, εγώ είμαι το φως, δεν θυμώνουν. Εγώ είμαι αλήθεια, δεν εκνευρίζονται. Εγώ είμαι ο άρτος, δεν δαιμονίζονται. Εγώ είμαι ο Θεός, δεν αναστατώνονται. Ο ταπεινός στην καρδιά δεν έχει αναστάτωση, αυτό σας λέω. Εγώ σήμερα, αν βρεθεί μπροστά μου άνθρωπος, να μου πει εγώ είμαι ο Χριστός, δεν θα ταραχτώ. Και αν μου πει δεν είμαι, πάλι δεν θα ταραχτώ. Ήρθε κάποιος άνθρωπος ο οποίος είχε πριν πολλά χρόνια κάνει έγκλημα. Ναι, στον Πειραιά τότε που ζούσε. Και μου είπε για το φόνο του. Και εγώ δεν μίλησα. Δεν ταράχτηκα όμως. Και μου λέει, καλά δεν αναστατώνεσαι. Λέω όχι. Δεν αναστατώνομαι. Γιατί εκείνος που έχει ταπεινότητα δεν θα αναστατωθεί. Και δεν λέω ότι είμαι ταπεινός. Λέω ότι εκείνη τη στιγμή, τη χρονική στιγμή, φέρθηκα ταπεινά. Άρα λοιπόν το κέρδος της προσευχής που ζητάω, να λέτε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, μάθε με και ζήσον με. Δεν το λέω για να αλλάξω τις αρχές της ευχής. Δεν το λέω για να αλλάξω κάποια θεολογία και δεν το λέω για κέρδος. Γιατί κανένας δεν κάνει πραγματικά δυνατό τον άλλον όταν θέλει να κερδίσει. Μόνο ο ελεύθερος δημιουργεί ελεύθερους. Λοιπόν, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, μάθον με, ζήσον με, ταπεινή. Όταν το επαναλαμβάνεις 1000 φορές την ημέρα και το μυαλό σου πάει να πάει στην πικρία, θα λέει μάθον με ταπεινή, ζήσον με. Θα καίγονται λογισμοί. Όταν η γλώσσα θα πάει να πει εγώ δεν μετράω και δεν ξέρει και εσύ και δεν με υπηρετήσατε, θα θυμάται η γλώσσα πριν ξεστομίσει ότι λίγο πριν έλεγε στον Θεό μάθε με, ζήσον με ταπεινή, ταπεινών, αν πρόκειται για άντρα. Όταν η γλώσσα θα πάει να δαιμονιστεί εναντίον του κακού ή του καλού εραστή, να θυμώσει εννοώ να γκαζώσει που λένε οι νεαρές. Λέει γκάζωσα. Μου τα λένε και εμένα αυτά. Φτάσανε και σε μένα ο απόϊχος τους. Όταν θα μάθει δεν θα γαζώνει. Ξέρεις γιατί δεν θα γαζώνει? Γιατί λίγο πιο πριν θα έχει πει Κύριε σε ιερό όνομα. Το πιο ιερό όνομα που υπάρχει σε γη και ουρανό, Ιησού Χριστέ. Και λέει μετά τι είναι αυτό? Ο Θεός μου. Μάθε με να είμαι ταπεινή. Πώς τα λες τέτοια? Δηλαδή κι αν το κάνεις δεν θα κολλάει, θα αρχίσει να χαλάει η ζάχαρη, το γλυκό μετά θα κόβει. Κύριε Ιησού Χριστέ, μάθαμε να ζήσω ταπεινή, να ζήσω ταπεινός. Πολλοί εκεί έξω στον πλανήτη έχουν για Θεό τους το σεξ. Η μεγαλύτερη και μία από τις 3 μεγάλες πληγές του πλανήτη είναι τα σεξουαλικά. Δεν έχω πει οικονομικά, σεξουαλικά και γύρω. Αυτές οι 3 πηγές μεγάλης δυστυχίας για τα ανθρώπινα πλάσματα σήμερα θέλουν πολύ προσοχή. Διότι κανένας σήμερα στην εποχή μας δεν είναι λιμασμένος για τέτοια πράγματα. Ξέρεις γιατί προτίμησα να τα γράψουμε? Γιατί φοβάμαι τα άρρωστα μυαλά τα οποία σκέπτονται απέσια, σκέπτονται πονηρά, σκέπτονται κοσμικά, σκέπτονται απάνθρωπα. Πονηρεύονται εκεί, υποπτεύονται εκεί που ο άλλος στρώνει τραπέζι ευλογημένης ζωής. Και γιατί είπα για τη σεξουαλικότητα? Άκουσε.
όσο σπουδαίος κι αν είσαι άνθρωπος στον πλανήτη, η σεξουαλική καλύτερη ενέργεια είναι η ενέργεια εκείνη που προέρχεται από απλή και ταπεινή καρδιά, από απαλό και ταπεινό χαρακτήρα, όχι από σεξομανή, ούτε από καύλο, και μιλάω έτσι αλλά καταλαβαίνετε είναι λεπτά θέματα, από χαπακωμένους που κάνουν σούπερ wow. Δεν είναι εκεί η ενέργεια, η όντως θεραπευτική ενέργεια της σεξουαλικότητας. Είναι στο λεπτό πλησίασμα, στο ωραίο άγγιγμα, στην απόδοση τιμής, και όπως μου είχε πει μία ιερή ψυχή, κάποτε θα σε εμπιστευτώ σαν να είσαι ο Κύριος. Άκουσον. Καταλαβαίνεις τι λέμε. Λοιπόν, Κύριε, μάθε με να μάθαμε και να ζήσω ταπεινός. Εάν είσαι ταπεινός και σε πούνε ανόητο και βλάκα, τι πρόβλημα θα έχεις? Κι αν σε πούνε μπράβο, χωρίς εσένα πια το σύμπαν δεν ζει, πώς θα ανέβει το εγώ σου αφού είσαι ταπεινός? Και όταν ο Κύριος σε καλέσει ή βρεθεί μπροστά σου ο Κύριος, τι πρόβλημα θα έχεις αν είσαι ταπεινός? Κύριε, τόσο λίγος που είμαι, τόσο ήξερα, τόσο έμαθα, αυτά, τι πρόβλημα θα έχεις? Και πώς θα σε φάει το σκουλίκι ότι εσύ δεν είσαι σούπερ γκόμενο από την άλλη που έχει τον βλαμμένο που θεωρείται ότι είναι σούπερ? Θεωρείται. Στην πραγματικότητα μπορεί να μην είναι, να είναι ένας αδιάβρος, ένας μποέμ, ένας ξέρω εγώ, ένας ό,τι θέλει μπορεί να είναι ο άνθρωπος, δικαίωμά του. Εγώ λέω εσένα που ενδιαφέρεσαι και ακούς τα λόγια μου. Μιλάω σε εκείνους που δεν με ακούνε. Η ανάγκη λοιπόν να τα γράψεις είχε να κάνει ότι ήξερα και ξέρω. Είναι αδύνατο να σκεφτούν σωστά. Γι' αυτό βάζω κάποια θεμέλια. Τα θεμέλια είναι: Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, μάθε με στα αλήθεια και ζήσον με στα αλήθεια ταπεινό και ταπεινή. Έχεις δει, αγαπημένοι φίλοι, τις ομιλίες μου σήμερα? Αυτά τα λέγα πριν 30 χρόνια, 35, εσύ είσαι μάρτυρας. Εγώ τα έχω πει σε ανθρώπους από πάμπλουτους, ζάμπλουτους, επιτρέπεται να το πω αυτό, μορφωμένους, σε θέσεις παγκόσμιου κύρους κάποιοι σήμερα και στα χρόνια που πέρασαν, σε πάμφτωχους, σε ανθρώπους απλούς. Το τι έχω τραβήξει ξέρει ο Θεός, ξέρει το δέρμα μου, έτσι, και κάποια ξέρετε κι εσείς. Λοιπόν, αυτά τα έλεγα από τότε. Λοιπόν, θα μπορούσα να λέω τα ίδια χωρίς να έχω ελάχιστη ταπεινότητα και αληθινή? Θα μπορούσα να συνεχίζω να κάνω λόγους ζωής σε νεκρά πτώματα που με πλησιάζουν, σε μυαλά άγουρα και επικίνδυνα, σε χαρακτήρες τραχής, σε ανθρώπους που ξέρω ότι θα πάρουν τα λόγια που τους διατρεύω να με βλάψουν? Υπάρχουν άνθρωποι και άνθρωποι οι οποίοι κοιτάνε πώς το είπα, τι είπα, πώς θα αλλάξει, πώς θα με σκοπό να με πείσουν ότι είμαι άξιος της κόλασης. Να το βεβαιώσουν. Ότι αφού είπες αυτό, και εγώ σε όλα τα έργα μου, σε όλες τα χρόνια της ζωής μου, ένα πράγμα κάνω. Πού ζεις εσύ? Στην αμαρτία. Να, τι σου δείχνω? Εντάξει, ζεις εκεί, τι σου δείχνω? Ότι ενώ είσαι στην αμαρτία, ανήκεις πιο πολύ στη ζωή. Κακός είσαι εκεί, δηλαδή τσάπα υποφέρεις. Τι είσαι εσύ στο πικρό μυαλό? Δεν πειράζει. Θες να κάτσεις άλλο? Πόσα χρόνια έκανες? Και λέει 30, όλους 40. Δεν χόρτασες. Δεν άνθρωπε μου, υποφέρεις, γιατί στο πικρό μυαλό δεν ανήκει στη ζωή που μας δημιούργησε, είναι κάτι άλλο. Άρα είσαι σε λάθος μέρος, σε λάθος χώρο, σε λάθος ύπαρξη. Είσαι σαν εκείνον τον Άσο, το Υιό του Χριστού,
ο οποίος ο άσωτος Υιός είναι η παγκόσμια ανθρωπότητα, η αρνούμενη το Θεό και την πνευματική αρετή και την αγάπη και την ζωή και τον έρωτα τον αληθινό και όλα αυτά. Ο άσωτος Υιός, και τι έγινε ο άσωτος Υιός, ξέρετε? Η ύπαρξη απώλειας. Ξέρετε τι σημαίνει απώλειας? Λέει ο Χριστός, έφτασε, λέει, έκανε τα δικά του και έφτασε, λέει, και είπε, τι κάνω εδώ σε αυτή τη χώρα, σε αυτή την ποιότητα την υπαρξιακή, στον εγωισμό, στη μικρότητα, στην τραχύτητα, τι κάνω εδώ στο εμπόριο, αφού είμαι θεϊκό πλάσμα, είμαι καταγωγής θεϊκή, είναι ο δημιουργός μου, πρέπει αυτόν, τι δουλειά έχω εδώ? Εγώ, λέει, λυμώ απόλυμα, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Είμαι η ύπαρξη απώλειας. Με αυτή την προσευχή είναι αδύνατο να γίνεις ύπαρξη απώλειας. Γιατί όπου και να πας θα σου θυμίζει ότι ανήκεις αλλού. Λοιπόν, ας μείνω εδώ. Πιστεύω ότι είναι ικανό όσο είπα. Σε προσωπικό θα σου πω άλλο μία φράση, η οποία δεν επιθυμώ να γραφτεί, μην τυχόν μπορέσουμε και δώσουμε αυτό το λόγο που αφορά εκατομμύρια και εκατομμύρια και πλήθος ψυχών και όριμων και ανώριμων και πνευματικών και κοσμικών και άθεων και πιστών. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.